Θέλω όμως να σας διαβεβαιώσω, μην προσδοκάτε άδικα. Αυτή η κυβέρνηση και αυτή η Βουλή δεν πρόκειται να ψηφίσει νέο μνημόνιο. Και αν δίνουμε μια μάχη 4 μήνες, και αν δίνουμε μια μάχη σκληρή σε αντίξωες συνθήκες, είναι γιατί δεν ερχόμαστε όπως συνηθίζατε 5 χρόνια τώρα να υπογράφετε ό,τι ακριβώς σας έφερναν, χωρίς να διαπραγματευτείτε. Δεν θα ξεχάσω την τραγική ομολογία βουλευτή τότε της κυβέρνησης, υπουργού, ότι δεν πρόλαβε να το διαβάσει αυτό που ψήφισε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στη στάση της σημερινής κυβέρνησης, που κάνει τις Ελληνίδες και τους Έλληνες περήφανους, διότι αγωνιζόμαστε σε σκληρές συνθήκες, σε συνθήκες πιστωτικής ασφυξίας.